Εντάξει, εγώ δεν ήμουν να τελειώσω. Είχα έτσι τεχνικό που να συμβάζει να πούμε αυτά. Πάπου και πολλών. Και τώρα εσύ Κώστα, είσαι ευχαριστημένος από αυτό? Όχι. Εγώ δεν άκουσα πουθενά τον τραγουδιστή Καραφώτη εδώ. Και αν δεν μπορούμε να σταθούμε όπως πρέπει σε αυτό το μικρόφωνο, ας πάμε στο σπίτι. Σε τελική ανάλυση, το συναίσθημα είναι πάρα πολύ συγκεκριμένο. Δεν μπορώ να δεχθώ ότι δεν έχεις βρεθεί ποτέ με μια προηγούμενη κοπέλα σου σε ένα πάρτι, σε μια παραλία, σε ένα μαγαζί, κάπου να τη θέλεις πολύ και να είσαι με μια άλλη. Δεν μπορώ να το δεχτώ. Βασίλη, θα βοηθήσεις να βρούμε επιτέλους αυτό το συναίσθημα? Στα ξαφνικά τέλειωσε στη διαδρομή μας. Στα ξαφνικά χάσαμε την επαφή μας. Πολιτισμένα είπες να το χειριστούμε. Έπαιξα το ρόλο μου λοιπόν. Στα ξαφνικά τέλειωσε στη διαδρομή μας. Στα ξαφνικά χάσαμε την επαφή μας. Πολιτισμένα είπες να το χειριστούμε. Έπαιξα το ρόλο μου λοιπόν. Στα ξαφνικά τέλειωσε στη διαδρομή μας. Στα ξαφνικά χάσαμε την επαφή μας. Πολιτισμένα είπες να το χειριστούμε. Έπαιξα το ρόλο μου λοιπόν. Και τελικά στέλνουμε ευχές και δώρα. Τα τυπικά να μην παίρνουνε και φόρα. Τώρα που η καρδιά σου έχει μπει σε τάξη, ρώτησες να μάθεις αν είμαι τάξη. Όλα θα πάνε καλά, μου λένε όλοι, αλλά ξέρω μονάχα εγώ τα γεγονότα. Πόσο σε θέλω εδώ, σε τι παρανοιάζω, τι γίνεται όταν βρεθώ πίσω απ' τα φώτα. Στα ξαφνικά το παθαίνουν πάντα όλοι. Στα ξαφνικά τράβηξες κι εσύ πιστόλι. Είμαστε παιδιά μεγάλα, είπες κι έτσι. Σαν παιδί μεγάλο αντέδρασα. Και τελικά ζάχαρη το χθες που καίει. Και τελικά θα το παίζουμε ωραίοι. Είναι πάρτι ο χωρισμός για μας στην πράξη. Γιατί ανησυχείς αν είμαι τάξη? Όλα θα πάνε καλά, μου λέει.